για τουριστά. Τραβάει. Όπα βρε. Πολλά άλλα πράγματα τώρα μαλακά. Καλώς αυτός πάει. Κατώ. Κάτσε ρε Γιώργο λίγο. Αυτό είναι τέρμα πίσω. Και δεν το κάνεις και λίγο. Μαλάκι, τέτοια ώρα ποιος να παραπονηθεί. Σήκως τώρα να κάνει υπερχείληση ρε. Εν τω μεταξύ ζουν πώς κάνει. Από εδώ πάνω. Γιάννη, πάρτε μια από τα αγόρι μου. Τα άφησες. Γιάννη, πάρτε μια από τα λίγο ρε. Τα άφησες. Δώσε μου μια το πάρει μια από τα λίγο ρε. Γιάννη, πάρτε μια από τα αγόρι μου. Δεν το πάω ρε. Τι μπροστά ρε μαλάκα, τι κρίμα είναι. Αργή της υπερχείλησης. Γιάννη, πάρτε μια από τα αγόρι μου. Κάτσε μετά ρε. Καλά, σοβαρό και να δώσεις αμάχη το τρίμηνο ρε μαλάκα. Έλα, γελάσε λίγο ρε. Τι να γελάσουμε ρε μαλάκα Γιωργάκη. Κόψει μαλακίες και εσύ ρε κατευθείαν.